Περίμενε ρε. Πάρ' το όλο, πάρ' το. Σιγά σιγά. Σιγά σιγά. Από εδώ. Κάνε λίγο πίσω. Λίγο πίσω. Φέρ τη ρόδα σου πιο εδώ. Πάμε. Μην κόβεις. Μην το... Γιώργη, να κοιτάς και λίγο εκεί μπροστά. Βλέπω. Πάμε. Μην το σταματάς. Όπα. Λίγο πίσω. Κι άλλο πίσω. Όπα. Όπα Κώστα. Να βάλουμε εργάτη, άστο μην τα σπάσει. Ακουμπάς το κεντρικό. Όπα. Ακουμπάς το κεντρικό.